Η βραδιά ήταν θεατρική για τη Μαριάννα Ντούβλη. Μετά την αισθησιακή ταινία που γύρισε και αφού αυτοχρήστηκε ηθοποιός, πήγε να δει τους συναδέλφους της που τη στόλισαν καταλήλως. Τζούλια, όπως σίγουρα θα ξέρεις, μετά από σένα γύρισε ταινία πορνό και η Μαριάννα Ντούβλη. Το περίμενα. Τραγικό. Τραγικό, αυτό έχω μόνο να πω. Είναι πολύ μπι. Τραγικό. Η οποία μάλιστα ήταν μεγαλύτερης διάρκειας από τη δική σου. Έγραφε απ' έξω 120 λεπτά. Ναι, γιατί κάναν λάθος, μπερδεύτηκαν. Ήθελαν να γράψουν 120 κιλά. Με σχεδόν δακρυσμένα μάτια, η πρωταγωνίστρια μίλησε για την αδικία που υφίσταται και την κατακραυγή του κόσμου λόγω της αισθησιακής ταινίας της. Γιατί αναφώνησε, αφού στην Αμερική αυτό είναι κανόνας. Στην Αμερική αυτό θεωρείται άκρως φυσιολογικό. Η Πάμελα Άντερσον, η Πάρις Χίλτον, γυναίκες πολύ ευκατάστατες, το έχουν κάνει. Για ποιο λόγο να σχολιαστώ εγώ και όχι εκείνες? Είδες τη Μαριάννα μέσα στο μαύρο ολόσωμο δικτύο το καλσόν? Ναι, την είδα. Τι σου θύμισε? Ρολό Κοτόπουλο. Ξεκαθάρισε πάντως πως ο λόγος που γύρισε την αισθησιακή ταινία δεν είναι τα χρήματα. Εγώ είμαι μια γυναίκα που μου αρέσει πολύ η επαφή με το άλλο φύλο και θεωρώ ότι είναι πολύ φυσιολογικό όλο αυτό. Αυτό το κορίτσι το κέρδισε η τέχνη.